και κάνουμε αυτό εδώ το βίντεο για το Pokemon Go επειδή υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος ενθουσιασμός για αυτό το παιχνίδι. Είναι το πρώτο μας βίντεο, οπότε δείξτε κατανόηση. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Πάλι τελείωσε η μπαταρία ρε πούστη. Πρέπει να είναι εδώ. Χρήστο, τι γίνεται? Μια χαρά. Τι γίνεται, παίζεις ακόμα Pokemon? Παίζω λίγο. Γιατί έχεις πιάσει? Να δεις φίλε, χθες φίλε έπαιξε το Παϊκάτσο. Εννοείς το Pikachu? Το Παϊκάτσο. Το Pikachu? Εντάξει, το ίδιο. Τέλος πάντων, τι άλλο έπιασες? Έπιασε αυτό το Pidgey. Το ποιο? Το Pidgey, έπιασα δύο. Το Pidgey. Λέγεται Pidgey. Pidgey. Και τι άλλο? Και το Ρατατούλι. Άι στο διάλο ρε. Εδώ είναι ένα Pokemon. Πού ρε? Να, κοίτα κάπου εδώ τριγύρω. Να το. Χρήστο, αυτό είναι ένα σκυλί. Είναι Pokemon. Όχι, είναι σκυλί. Surprise, motherfucker. Όχι. Μη κουνιάσαι. Έλα ρε φίλε. Ναι, τώρα κατεβαίνω προς το Χαλάνδρι. Ψάχνω εδώ να βρω Pokemon. Για κάτσε. Κάτι βρήκα τώρα. Περίμενε. Εντάξει, όπιασα. Τι άλλο ρε εσύ? Πω ρε μαλακά, ναι. Πολύ κούραση ρε μαλακά. Όλη μέρα τρέφει για αυτά τα Pokemon. Γάμισέ τα. Δεν το λέτε. Λέω να το σταματήσω γιατί κουράστηκα πολύ ρε μαλακά. Όχι, καλά βγάζεις. Θα πω 3-2. 1, 2, 3. Ρε, 1, 2, 3. γεια σας παιδιά, είμαστε οι Bragmatians και κάνουμε αυτό το βίντεο για το Pokemon Go επειδή υπάρχει πολύ μεγάλος ενθουσιασμός για αυτό το παιχνίδι. Είναι το πρώτο μας βίντεο, οπότε δείξτε κατανόηση. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Τι γελάκι είναι αυτό ρε μαλάκα. 3, 2, 1, 0. Ρε μαλάκα, δεν μπορώ. Δεν μπορώ να ματιές, δεν μπορώ να